Καταρχάς, να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας, να ευχηθούμε χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, με υγεία και ευτυχία. Η γιορτή της τσιγαρίδας φέτος θεωρώ ότι είναι η πιο πετυχημένη από όλες τις χρονιές. Ευτυχώς βοήθησε ο καιρός και η συμμετοχή ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Βέβαια, η δύναμη της γιορτής της τσιγαρίδας είναι οι εθελοντές της και ο κόσμος που εργάζεται για να έρθει πέρα σε αυτή η εκδήλωση. Φέτος έχουμε υπερβεί τον εαυτό μας και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους ανθρώπους που συμμετείχαν από την διοργάνωση, από τα αρχικά στάδια της διοργάνωσης μέχρι και την εκτέλεση της εκδήλωσης. Κυρίως να ευχαριστήσω την κοινοφιλή επιχείρηση του Δήμου Φυτιών και το Πνευματικό Κέντρο που στέκονται αρρωγοί κάθε χρόνο στην προσπάθειά μας. Και όλους τους ανθρώπους και τα μέλη του Συλλόγου που βοηθάνε στην πραγματοποίηση της εκδήλωσης. Ωραία. Έχετε κάτι έτσι κατά νου σας να εμπλουτίσετε τον χρόνο πρώτα ο Θεός αυτή τη γιορτή της τσιγαρίδας? Ήδη από φέτος ξεκίνησε μια μικρή προσπάθεια με τα περίπτερα που έχουν στεθεί στο χώρο της εκδήλωσης, όπου παρουσιάζονται τοπικοί φορείς σαν τον συνεταιρισμό κτηνοτρόφων Ξηρομέρου των Φυτιών, που παρουσιάζει προϊόντα από το τυροκομείο το οποίο συνεργάζεται, όμορων δήμων σύλλογοι αλλά και σύλλογοι από δήμων φυτιωτών, και φιλοδοξούμε να το εμπλουτίσουμε, να παρουσιάζονται ντόπια προϊόντα ώστε να γίνει μια γιορτή χειμωνιάτικη για τα παραδοσιακά προϊόντα του Ξηρομέρου. Η τσιγαρίδα είναι από αρχαιοτά των χρόνων, αλλά είναι κάτι το πρωτότυπο και το πρωτόγονο που αποφάσισαν οι φυτίες Ξηρομέρου και το Λοκαρδανίας να το αξιοποιήσουν και να το φέρουν στην επικαιρότητα πάλι. Εδώ τώρα που αρχίσαμε την τσιγαρίδα, κάθε χρόνο θα γίνεται πανηγύρι σε όλη την Λοκαρδανία. Και παρακαλούμε όσοι θέλουν να σμηθούν τα παλιά, το αγνό και το καλό, εγώ φτιάχνω χοιρινά αγνά με καλαμπόκι και με τροφές, τα οποία θα τα διαθέτω για το χωριό. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ, όσοι θέλουν να σμηθούν το αγνό χωρίς τροφές, χωρίς δηλητήρια, χωρίς τίποτε, να έρθουν να επισκέφτονται κάθε χρόνο το χωριό Φυτίες. Πρώτη φορά, ναι. Από πού ήρθατε? Από Λευκάδα. Από Λευκάδα. Ναι. Ήρθατε εδώ στο έθιμο της τσιγαρίδας. Ναι, ήρθαμε στους κουμπάρους. Πώς τα βλέπετε εδώ τα πράγματα? Ωραία είναι, ωραία. Μια χαρά, γιορτινά. Ευχάριστα, περνάτε καλά? Τώρα μόλις ήρθαμε. Είναι φιλόξενος κόσμος εδώ, εξερομερίτες? Δυο φορές που έχω έρθει ακόμα. Όχι, εξερομερίτες είμαι κι εγώ. Φιλόξενοι είμαστε, βέβαια. Ναι. Είμαστε από το Λύκειο Φυτιών. Κάνουμε μια λαχιοφόρο κι εμείς για να ενισχύσουμε το ταμείο για την εκδρομή μας. Πώς τη βλέπετε τη συμμετοχή, ο κόσμος συμβάλλει? Ναι. Είναι όλο και ενεργότερο το πλήθος. Είναι η πρώτη φορά που στείλετε περίπτερο στη γιορτή της τσιγαρίδας? Ναι, η πρώτη. Και έχει επιτυχία, μπορώ να πω. Φάγατε καθόλου τσιγαρίδα ή ακόμη? Δεν τις τρώμε. Ακόμη. Γιατί δεν σας αρέσει? Όχι. Θα χορέψετε όμως, έτσι δεν είναι? Θα δούμε. Ελπίζουμε. Για πες μου και στη βιολογία για τη τσιγαρίδα. Τι να πω, κάθε χρόνο γίνεται τέτοια μέρα συνήθως μετά τα Χριστούγεννα. Μαζεύεται πάρα πολλοί κόσμος και ειδικά οι ξένοι και περνάνε καλά. Σήμερα έχουν και καλό καιρό. Ναι, τις προηγούμενες χρονιές συνήθως έβρεχε. Γι' αυτό. Δύο λόγια και εσύ. Τι θα πούμε, απλά κάνουμε ένα εδώ για το σύλλογό σας, ναι, για πες μου. Βάλαμε και τα ημερολόγια που έχουμε φτιάξει εμείς στο σχολείο. Να τα διαφημίσω και λίγο, να τα δείξω και λίγο. Αυτά είναι τα ημερολόγια των παιδιών, έτσι, για πες μου. Τα έχουμε βάλει και αυτά για να ενισχύσουμε το ταμείο μας για την εκδρομή μας και τους λαχιοφόρους αυτά. Ωραία. Πώς τη βλέπετε εσείς τη συμμετοχή? Όσο μπορεί ο καθένας βοηθά. Βοηθάει, έτσι. Ναι. Η σημερινή ημέρα πάντως ενδείκνυται και να ενισχύσουν το σύλλογό σας, αλλά και να χορέψετε, να φάτε, να διασκεδάσετε, διότι υπάρχει η γιορτή της τσιγαρίδας που αναβιώνει για πέμπτη συνεχή χρονιά στο χωριό. Ναι. Έτσι. Όλοι ενεργά. Για πέστε μου μια ευχή. Τι θα λέγατε? Υγεία σε όλους και χαρά. Υγεία και χαρά. Εγώ από τον καιρό που ξεκίνησε το Γλέντ έρχομαι κάθε χρόνο. Είναι ευχάριστα, είναι υπέροχα. Πάντα να γίνει καλά ο κόσμος για να γίνει αυτό το Γλέντ. Εδώ ο σύλλογος είναι υπέροχοι άνθρωποι. Τους βλέπω και χαίρομαι βέβαια, γιατί εγώ γέρασα τώρα και μπορεί να φύγω γρήγορα, αλλά θέλω να το συνεχίσω το Γλέντ να είναι πάντα το ίδιο. Εσείς από πού ήρθατε? Από το Αγρίνιο. Από το Αγρίνιο, έτσι. Εγώ είμαι από Μυτιλήνη. Ακόμη καλύτερα. Για πες μου, πώς τα βλέπεις τα πράγματα σήμερα εδώ στις Φυτίες?
Πολύ ωραία, καλό να κρατούνται κάποιες παραδόσεις. Εγώ πρώτη φορά είμαι νύφη εδώ και μου αρέσει πάρα πολύ. Και μακάρι αυτό το πράγμα να υπάρχει μια εξέλιξη, να κάνουν και κάτι άλλο πλην αυτό τη τσιγαρίδα, να κρατηθούν τα έθιμα του τόπου. Θα χορέψετε? Αν και δεν ξέρω, θα προσπαθήσω. Πολύ ωραία. Δεν λέω ποτέ όχι. Δεν ξανά έχω τύχει να είμαι ποτέ εδώ. Δυστυχώς λόγω της δουλειάς, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία, μ' άρεσε και θα προσπαθήσω να ξανάρθω πάλι. Χρόνια πολλά για τη μέρα σήμερα, πάντα τέτοια να έχουμε, όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος ήρθαμε να συμπαρασταθούμε. Χρόνια πολλά για τις μέρες. Κυρίες και κύριοι, θα μου επιτρέψετε να πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο πάλι μαζί. Διαφημίσεις παρακαλώ. Με γνώμονα τα 47 χρόνια εμπειρίας μας και την αγάπη μας για το ωραίο, γυρίσαμε τον κόσμο και επιλέξαμε για σας τα καλύτερα υλικά. Στόχος μας να μετατρέψουμε το χώρο σας σε ένα ευχάριστο και γεμάτο θετική ενέργεια περιβάλλον. Σαλμάς Gardening, κήπος και τέχνη. Διακόσμηση εσωτερικών χώρων, μπαλκονιών και ταρατσόκηπων. Αρχιτεκτονική κήπων με πρωτότυπες ιδέες για ιδανικό φωτισμό. Σαλμάς Gardening, κήπος και τέχνη. Ένα κόσμημα για τον κήπο σας. Ας μου απαντήσει κάποιος.